Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δευτέρα, 7 Ιουλίου 2025. Κάθε Δευτέρα είμαστε μαζί σας στις 10:30. Μαζί μας είναι και η κυρία Παπαγρηγορίου Βασιλική, δικηγόρος Αθηνών. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καλοκαιρόπουλε. Σήμερα τι εορτάζουμε, κυρία Παπαγρηγορίου? Είναι τις Αγίες Κυριακές. Να πούμε χρόνια πολλά στους φίλους τους Κυριάκους και τις Κυριακούλες. Ωραία, χρόνια πολλά, πολύχρονοι εορτάζοντες. Ξεκινάμε με το πρώτο θέμα της εκπομπής, που δεν είναι άλλο από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, το μεγάλο σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ, που δίνει και παίρνει αυτές τις μέρες, και ελπίζουμε να κρατήσει όλη αυτή η συζήτηση και η ένταση που υπάρχει, να μην σκεπαστεί και αυτό το σκάνδαλο, όπως έχουν σκεπαστεί και πάρα πολλά άλλα σκάνδαλα, με το πρόσχημα ότι θα κάνουμε προανακριτική, εξεταστική, που δεν οδηγούν πουθενά. Όλες αυτές οι επιτροπές έχουμε δει κατά καιρούς, δεν έχουν καταλήξει πουθενά και δεν έχει πάει κανένας φυλακή ποτέ, από καμία προανακριτική και από καμία εξεταστική. Και είναι ένα θέμα, κυρίες και κύριοι, που από ό,τι παρατηρούμε από αυτήν εδώ την εκπομπή, έχει αναδειχθεί πάρα πολύ από τα μέσα. Το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ έχει αναδειχθεί πάρα πολύ από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από τα κανάλια, από τα ραδιόφωνα, και όχι τόσο πολύ από τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Ενώ θα έπρεπε δηλαδή τα κόμματα της αντιπολίτευσης να το σηκώσουν πάρα πολύ ψηλά αυτό το θέμα, και αν είναι δυνατόν να σταματήσουν όλα αυτά, να σταματήσουν και να πάμε και σε εκλογές, γιατί είναι πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό αυτό το σκάνδαλο. Βλέπουμε ότι τη δουλειά της αντιπολίτευσης την κάνουμε εμείς, τα μέσα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα καμπανάκι για την αντιπολίτευση. Βέβαια, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία, και ΣΥΡΙΖΑ είναι το ίδιο και το αυτό με τη Νέα Δημοκρατία, και οι τρεις που έχουν κυβερνήσει, αυτά τα τρία κόμματα που έχουν κυβερνήσει, έχουμε πει ότι είναι κόμματα του συστήματος. Μπορεί κάποια να μην ήταν, αλλά έγιναν και αυτά με τη σειρά τους κόμματα του συστήματος, οπότε δεν υπάρχει καμία ελπίδα σε αυτά τα κόμματα. Ελπίζω και οι νεοδημοκράτες, οι τελευταίοι των Μοϊκανών, οι τελευταίοι που πιστεύουν στη Νέα Δημοκρατία ακόμη, γιατί δυστυχώς υπάρχουν ακόμη άνθρωποι που υποστηρίζουν αυτό το κόμμα, τη Νέα Δημοκρατία. Αφήστε το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Και αυτοί, είπαμε, είναι δοκιμασμένοι, αποτυχημένοι. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που είμαστε μέσα στην κοινωνία και συνομιλούμε με ανθρώπους στο ευρύτερο κοινωνικό μας περίγυρο, και μας λένε συνεχώς ότι δεν υπάρχει, λέει, ποιος άλλος να κυβερνήσει. Από αυτούς που έχουμε, λέει, θα στηρίξουμε Νέα Δημοκρατία. Ο Μητσοτάκης, λέει, είναι ο πιο ικανός από αυτούς που έχουμε. Ποιον θα στηρίξουμε, λέει, το Φάμελο, τον Ανδρουλάκη? Δεν μπορούν να κυβερνήσουν αυτοί. Την κυρία Κωνσταντοπούλου, ξέρω εγώ, τον Βελόπουλο, τους άλλους αρχηγούς των κομμάτων. Από όλους, λέει, τους αρχηγούς των κομμάτων, λέει, ο πιο ικανός είναι ο κύριος Μητσοτάκης. Λοιπόν, πάρτε Νέα Δημοκρατία τώρα, κυρίες και κύριοι. Είστε ευχαριστημένοι εσείς που ψηφίσατε Νέα Δημοκρατία, το 1.125.000 που ψήφισαν στις τελευταίες εκλογές τη Νέα Δημοκρατία? Είστε ευχαριστημένοι, είστε ικανοποιημένοι? Συνεχίζετε να υποστηρίζετε αυτό το κόμμα? Συνεχίζετε να πιστεύετε σε αυτό το κόμμα? Δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο. Αυτοί όχι μόνο δεν έβαναν το δάχτυλο στο μέλι, αυτοί πήραν όλο τον κουβά. Πήραν όλο το δοχείο με το μέλι. Δεν έχουν καμία διαφορά με τους Πασόκους, καμία διαφορά με τους ΣΥΡΙΖΑΙΟΥς που κυβέρνησαν και αυτοί. Άλλοι πολύ, άλλοι λίγο, άλλοι λιγότερο υπόλογοι. Λοιπόν, έχουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, ένα τρομακτικό σκάνδαλο που ακόμη είμαστε στην αρχή των αποκαλύψεων. Οι αποκαλύψεις είναι ακόμα που έχουν έρθει στο φως της δημοσιότητας, και οι συνομιλίες είναι πάρα πολύ λίγες σε ποσοστό. Έχουμε να δούμε πάρα πολλά. Δεν ξέρουμε ακόμα τίποτα, κυρίες και κύριοι, και γι' αυτό ο κύριος Μητσοτάκης πήγε στο Άγιο Όρος, γιατί ξέρει περισσότερα, ενώ για όλα τα θέματα δεν γνωρίζει. Λέει, δεν ήξερα, δεν γνώριζα. Για πάρα πολλά θέματα έχει πει, δεν γνώριζα, δεν ήξερα, δεν ήμουν ενημερωμένος, όπως και τώρα πάλι δεν ήταν ενημερωμένος. Αλλά για το τι έρχεται είναι ενημερωμένος. Για το τι έχει στα χέρια της η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία είναι ενημερωμένος. Και επειδή είναι πολύ καλά ενημερωμένος για το τι στοιχεία έχει η Ευρωπαία Εισαγγελέας, ξέρει ότι έρχεται το τέλος του. Έρχεται και το τέλος αυτού του κόμματος. Το ξέρει πολύ καλά, γι' αυτό πήγε στο Άγιο Όρος. Να γίνει ένα θαύμα. Να γίνει ένα θαύμα για να κυβερνήσει και τρίτη τετραετία, όπως λέει και θέλει.
Ο Χριστός και Απόστολος, κυρίες και κύριοι. Δεν υπάρχουν άλλοι να κυβερνήσουν. Εσείς που μας παρακολουθείτε, δεν υπάρχουν άλλοι να κυβερνήσουν αυτόν τον τόπο. Μόνο αυτοί που είναι, μόνο οι γόνοι. Δηλαδή θα κυβερνάται η Ελλάδα από 3 οικογένειες, 4. Είναι δυνατόν? Δηλαδή εδώ τι έχουμε? Κληρονομική πρωθυπουργία. Είναι κληρονομική η πρωθυπουργία? Έχουμε δηλαδή βασιλεία κληρονομική στη χώρα μας? Πρέπει δηλαδή κάποιες οικογένειες να διοικούν αυτόν τον τόπο? Και αν ήταν, κυρίες και κύριοι, αν ήταν ικανοί, χαλάλι, αν ήταν ικανοί. Μα δεν είναι κάτω του μετρίου, ούτε καν μέτροι δεν είναι. Είναι πλήρως ανίκανοι. Ο άλλος έβλεπε ότι χρεοκοπεί η χώρα και δεν έκανε τίποτα. Παρέδωσε, έκανε εκλογές και έφυγε. Ήρθε μετά το άλλο το μπουμπούκι και μας πέταξε στα νύχια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου κατευθείαν. Μας πέταξε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μετά ήρθαν κι άλλοι και τώρα έχουμε το άλλο το μπουμπούκι που όλο δεν γνωρίζει. Δεν γνώριζε για τα τέμπη, δεν γνώριζε στις μεταφορές τι γίνεται, δεν γνώριζε ότι δεν λειτουργεί τίποτα στις μεταφορές, ούτε ακόμα λειτουργεί, κυρίες και κύριοι. Και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν λειτουργεί τίποτα με ασφάλεια στις μεταφορές. Βλέπετε και τα τροχαία. Δεν κάνουν τίποτα για τα τροχαία, τίποτα. Ο καθένας οδηγεί όπως θέλει, σκοτώνει όποιον θέλει. Κάνουμε το σταυρό μας και πηγαίνουμε στο δρόμο. Και δεν ξέρουμε αν θα φτάσουμε με την οικογένειά μας, γιατί ο κάθε νταλικέρης οδηγεί όπως θέλει, ο κάθε τρελός μηχανόβιος οδηγεί όπως θέλει. Οι άλλοι με το λεωφορείο, η οδηγός του λεωφορείου τράκαρε, λιποθύμησε λέει και τράκαρε το άλλο λεωφορείο από πίσω, παρολίγο να είχαμε θύματα. Υπάρχει έλεγχος στις μεταφορές, υπάρχει ασφάλεια, θα ξαναγίνουν τέμπη, Με τα εμβόλια, για τα εμβόλια όμως μας ενδιέφερε η ασφάλεια και η υγεία των πολιτών. Εδώ έχουμε δηλαδή είναι οξύμορο όλα αυτά. Για το εμβόλιο μας ενδιέφερε η υγεία των 10 εκατομμυρίων Ελλήνων και τους κλείσαμε μέσα. Ούτε η Χούντα δεν τα έκανε αυτά. Ούτε η Χούντα δεν έκλεισε τον κόσμο μέσα. Μας κλείσαν 3 χρόνια μέσα. Χρεωθήκαμε δισεκατομμύρια για τα εμβόλια, για τα εμβολιαστικά κέντρα, για ενημέρωση του κοινού. Δώσαμε εκατομμύρια στα κανάλια να ενημερωθεί το κοινό. Και παρόλα αυτά πέθαναν πάρα πολλοί χιλιάδες συμπολιτών μας και ακόμη πεθαίνουν από τις παρενέργειες. Και κοιτάξτε να δείτε, ναι, σωστά είναι όλα αυτά που λέτε και βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια περιορίζονται τα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα των πολιτών, έτσι δεν είναι? Αυτό βλέπουμε και με το COVID, αυτό έγινε μια εφαρμογή αυτού του... Ένα πείραμα. Του κανόνα, να το πούμε έτσι. Και εκτός αυτού, επειδή αναρωτηθήκατε ποιοι είναι ικανοί, ας το πούμε έτσι, να κυβερνήσουν και αν είναι ικανοί και έχουμε και κληρονομική διαδοχή που δεν έχουμε, είναι ρητορική η ερώτηση που θέσατε. Έχω να πω όμως ότι και στον αντίποδα και το πρόσωπο του κυρίου Τσίπρα που δεν προέρχεται έτσι από κάποια πολιτική, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών οικογένεια, δεν άφησε και το καλύτερο αποτύπωμα στην πολιτική ζωή του τόπου. Έχετε δίκιο. Επομένως, ο κόσμος είναι γενικώς απογοητευμένος. Και με τα σκάνδαλα τα οποία, το σκάνδαλο μάλλον το οποίο έχει έρθει στο φως της δημοσιότητας, συν τα σκάνδαλα που έπονται όπως έχει αναγγελθεί, γιατί η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία ελέγχει και άλλες καταστάσεις και άλλους οργανισμούς, έτσι δεν είναι, κυρία Καλογερόπουλε? Έρχονται, κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε στην αρχή των αποκαλύψεων. Ότι στο ΕΣΠΑ, απίστευτα σκάνδαλα, με το ΕΣΠΑ, θα δείτε στο μέλλον τι έρχεται. Είναι και άλλες υποθέσεις. Με τις επιδοτήσεις του ΕΣΠΑ, με το ΕΛΓΑ, με τον ΕΛΓΑ, με τις γεωργικές ασφαλίσεις, άλλα σκάνδαλα εκεί. Με το Ταμείο Ανάκαμψης, άλλα απίστευτα σκάνδαλα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται πίσω από τις πλάτες μας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται υπόγεια. Εσείς δουλέψτε, σκεφτείτε κάθε μέρα τι θα πάρετε στο σούπερ μάρκετ και τι δεν θα πάρετε. Κλείστε το φως, κλείστε το air condition, να μην έχετε ρεύμα στο σπίτι για να κάνετε οικονομία. Μην πηγαίνετε πουθενά με το αυτοκίνητό σας γιατί η βενζίνη είναι πανάκριβη. Μην παίρνετε για τα παιδιά σας τίποτα. Και οι άλλοι έξυπνοι
να παίρνουν εκατομμύρια οι μέτεροι, οι κολλητοί, οι έξυπνοι. Επομένως, δεν θα πρέπει να αναρωτιόμαστε, έτσι δεν είναι, ποια είναι τα πρόσωπα αυτά που επιλέγουν την κυβέρνηση. Προφανώς αυτοί που συμμετέχουν άμεσα ή έμεσα σε όλα αυτά τα σκάνδαλα έχουν λόγο να πρημοδοτούν την κυβέρνηση, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά εντάξει, αυτοί που έχουν φάει λεφτά είναι κάποιες χιλιάδες. Οι μέτεροι στα κόμματα και στην κυβέρνηση, οι μεσάζοντες. Αλλά και οι απλοί αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, αυτοί οι μπροστινοί. Οι υπόλοιποι από το 1.125.000 πλέον μετά από αυτές τις αποκαλύψεις, ποιο λόγο έχουν να συνεχίσουν να υποστηρίζουν αυτό το κόμμα και αυτή την κυβέρνηση? Αυτοί που έφαγαν έχουν ένα λόγο να συνεχίσουν να υποστηρίζουν, να καλύψουν. Και κοιτάξτε τώρα, μετά από όλα αυτά που έγιναν, κυρίες και κύριοι, και είπαμε, στο Ταμείο Ανάκαμψης λέει μόνο 2,5 δις, λέει πήγαν μόνο σε 10 εταιρείες. Σε 10 εταιρείες, κυρίες και κύριοι, το Ταμείο Ανάκαμψης, πολλά δισεκατομμύρια. Και εσείς να πεινάτε, να ζεσταίνεστε, να μην μπορεί να πάτε στη θάλασσα, να μην μπορεί να πάτε πουθενά. Ψηφίστε αυτούς, τους βασιλείς, τους βασιλιάδες. Που ζούμε κάποιες οικογένειες, ζει το ελληνικό κράτος κάποιες οικογένειες για δεκαετίες. Τους ζούμε εμείς. Και αγοράζουν επιχειρήσεις, αγοράζουν δηληστήρια, αγοράζουν από ένα σπίτι, ξαφνικά έχουν 40-50 σπίτια. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι? Ότι υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα, κυρίες και κύριοι. Ότι τώρα μετά τις αποκαλύψεις για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, πολλές φωτιές που μπαίνουν, γιατί δεν μπαίνουν οι φωτιές σε δασικές εκτάσεις, πολλές φωτιές που μπαίνουν γύρω από πόλεις, σε βοσκοτόπια, σε χορτολιβαδικές εκτάσεις, είναι για να καλυφθούν τα ίχνη, για να μην εντοπιστούν τα βοσκοτόπια. Να πάει τώρα αυτός που έχει δηλώσει ψευδώς ότι έχει βοσκοτόπια, θα βάλουν τώρα, βάζουν φωτιές και θα βάλουν πάρα πολλές φωτιές για να καλυφθούν τα ίχνη. Να πούνε εδώ ήταν βοσκότοπος, αλλά κάηκε τώρα. Και θα πάνε οι ίδιοι, θα ξαναπάρουν αποζημιώσεις. Θα πάνε να πάρουν αποζημιώσεις ότι κάηκε το βοσκοτόπι τους. Οι ίδιοι αυτοί που πήραν παρανόμως επιδοτήσεις για ζώα που δεν υπήρχαν, για βοσκότοπους που δεν υπήρχαν, τώρα θα βάλουν φωτιά για να καλύψουν τα ίχνη, να μην μπορεί να ερευνηθεί, να μην μπορεί να διερευνηθεί αν είναι αλήθεια, αν είναι αληθής η δήλωση ή ψευδής η επιδότηση, αν τα πήρε δικαίως ή άδικα τα χρήματα ο κτηνοτρόφος ή ο αγρότης. Τώρα θα πάνε να βάλουν φωτιές, θα τα κάψουν για να μην υπάρχουν ίχνη και οι ίδιοι αυτοί θα κάνουν αίτηση για να πάρουν αποζημίωση ότι κάηκαν τα κοπάδια τους, οι βοσκότοποι τους. Καταλάβατε, κυρίες και κύριοι? Δεν τιμωρείται κανένας. Εγώ θα ψήφιζα το Μητσοτάκη αύριο το πρωί, θα το ψήφισα μέχρι το τέλος της ζωής μου. Αν τους έβαζε φυλακή όλους αύριο το πρωί. Όλα τα μέλη της κυβέρνησης, όλους τους γενικούς γραμματείς που εμπλέκονται, όλους τους προέδρους των αγροτικτηνοτροφικών συνεταιρισμών, αν έπαιρνε όλα τα λεφτά πίσω, αν δέσμευε όλους τους λογαριασμούς και στους συγγενείς και έπαιρνε τις περιουσίες τους, αν τους έβαζε για 20 χρόνια μέσα όλους, θα τον ψήφιζα. Το λέω δημοσίως, θα τον ψήφιζα. Αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Δεν αντέχει να το κάνει. Τι λέτε? Με άφησα τάφωνη. Δεν είμαστε εδώ για να κατηγορούμε συνεχώς τη Νέα Δημοκρατία ή τον Πρωθυπουργό. Είμαστε εδώ γιατί δεν αντέχουμε άλλη αυτή την κατάσταση στην Ελλάδα. Στην πατρίδα μας. Στο σπίτι μας. Στη χώρα που αγαπάμε. Δεν αντέχουμε άλλο αυτή την κατάσταση. Είναι μια χώρα πολύ πλούσια, μια πανέμορφη χώρα, ένα διαμάντι με υπέροχο καιρό, με υπέροχες θάλασσες, υπέροχα βουνά, με υπέροχους ανθρώπους, περήφανο λαό, με πλούσια κληρονομιά πολιτιστική, με αρχαία ιστορία, με μνημεία, με περήφανους κάτοικους, αλλά με καραγκιόζιδες στο τιμόνι της χώρας αυτής, με καραγκιόζιδες. Έχουμε να κάνουμε με μικροκατεργαρέους, όχι με ηγέτες με κεφαλαία γράμματα. Δεν έχουμε ηγέτες, δεν υπάρχουν ηγέτες. Θέλουμε έναν ηγέτη με κεφαλαία γράμματα. Όχι τροκτικά.
όχι μικροκατεργαρέους. Όπου βλέπετε έργο στην Ελλάδα, σε οποιαδήποτε χώρα, σε οποιοδήποτε χωριό, τρώνε όλοι. Μέχρι και το πιο μικρό πεζοδρόμιο. Όλοι τρώνε. Πεζοδρόμια, δρόμους, γυμναστήρια, σχολεία, όλοι. Στρατός, προμήθειες, ΕΣΠΑ, ΕΛΓΑ, Ταμείο Ανάκαμψης, τρώνε όλοι. Και εσείς καθίστε και χειροκροτήστε τον έναν και τον άλλον. Και καθίστε όλο το καλοκαίρι σπίτι σας, να μην πάτε πουθενά. Γιατί είναι πανάκριβα τα πλοία, γιατί είναι πανάκριβη η βενζίνη, πανάκριβα τα ξενοδοχεία, γιατί δεν φτάνει να πάτε σούπερ μάρκετ, γιατί δεν φτάνει να αγοράσετε κάτι για τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας, γιατί η ΔΕΗ είναι πανάκριβη, γεμίσαμε όλη την Ελλάδα φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες και το ρεύμα πήγε 2 και 3 φορές επάνω. Ψηφίστε τους, ξαναψηφίστε τους. Σε λίγο θα τρέμουμε να ανάψουμε τη λάμπα το βράδυ στο σπίτι. Όχι, δεν θα και με air condition, δεν θα ανάβουμε τη λάμπα. Θα ζούμε μες τη νύχτα. Τα αυτοκίνητα θα τα έχουμε διακοσμητικά. 1,70 η βενζίνη και το 1 ευρώ είναι οι φόροι. Το σούπερ μάρκετ. Παίρνεις 3 πραγματάκια 100 ευρώ. Λίγο κρέας, λίγα φρούτα, γάλα 100 ευρώ αμέσως. Ξαναψηφίστε τους. Αλλά σε ένα πράγμα όμως, για να μην αδικώ την κυβέρνηση, σε ένα πράγμα είναι πρώτη. Πρώτη είναι η κυβέρνηση σε ένα πράγμα. Στις παρακολουθήσεις. Στις παρακολουθήσεις δεν πιάνεται η κυβέρνηση. Παρακολουθούσε τους πάντες. Τον Ανδρουλάκη, τον αρχηγό του ΓΕΣ, όλους τους παρακολουθεί. Εμάς, εσάς. Σε αυτό είναι πρώτη, δεν πιάνονται. Έχει και παράδοση η Νέα Δημοκρατία στις παρακολουθήσεις. Αλλά να δει ότι 2 τρένα πηγαίναν ανάποδα στην ίδια γραμμή, δεν μπορούσε να παρακολουθήσει τα τρένα. Εκεί δεν μπορούσε να παρακολουθήσουμε τα τρένα και σκοτωθήκαν τα παιδάκια. 57 ψυχές. Να δει ποιος τρέχει στο δρόμο, ποιος ανεγκέφαλος τρέχει με ηλικιώδη ταχύτητα στις λεωφόρους εδώ στην Αθήνα με τις μηχανές και σκοτώνει τα παιδιά μας στο δρόμο και δεν μπορούμε να τους παρακολουθήσουμε. Δεν έχουμε, λέει, αστυνομικούς. Δεν έχουμε, λέει, προσωπικό. Όλο δεν έχουμε. Τι έχει αυτή η χώρα, όλο δεν έχει. Που θα έπρεπε να ζούμε όλοι πλούσιοι. Πλούσια. Με αυτά που παράγει η Ελλάδα, με το υπέδαφος της, με τον τουρισμό, με την ιστορία της. Με τα μυαλά των Ελλήνων, με το μυαλό που έχει ο Έλληνας, έπρεπε να ζούμε πλουσιοπάροχα όλοι. Και ο τελευταίος Έλληνας έπρεπε να ζει πλουσιοπάροχα. Και ζούμε σαν κακομοίριδες, με επιδοτήσεις, youth pass, fuel pass. Δεν τρεπόμαστε λιγάκι. Τι τους ψηφίζετε, μωρέ, τι τους ψηφίζετε. Τι σας έχουν κάνει, χάρες, τι χάρη σας έχουν κάνει. Πάρ' τον ένα, χτύπα τον άλλον είναι. Θα αναγκαστούμε να κατέβουμε σε εκλογές εμείς. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Δεν μπορεί επιτέλους, δεν μπορεί να συνεχίσει η Ελλάδα να διοικείται από ανίκανους και από ακατάλληλους για αυτές τις θέσεις. Θες, κύριε, λεφτά, πήγαινε στην Αμερική και δούλεψε. Όπως έφυγαν Ελληνόπουλα τώρα, όπως έφυγαν οι πατεράδες μας και οι παππούδες μας και έχουμε τώρα την τρίτη μετανάστευση που φύγανε τώρα 500-700 Ελληνόπουλα επιστήμονες που είναι μεγάλη πλήγη για τη χώρα. 500 ή 700.000 επιστήμονες που πήγαν στο εξωτερικό να δουλέψουν, να πάτε κι εσείς, οι υπουργοί, οι γενικοί γραμματείς, όλα τα τροκτικά που είναι στην κυβέρνηση και στο κράτος, θέλετε, κυρίες και κύριοι, να κάνετε λεφτά. Πηγαίνετε στο εξωτερικό και δουλέψτε. Αφήστε το κρατικό χρήμα. Δεν είναι δικό σας, μην το αγγίζετε. Όποιος θέλει να... Βγάζω το καπέλο στο Βαρβιτσότη, που δεν έχω ψηφίσει, δεν τον έχω ψηφίσει ποτέ. Αλλά του βγάζω το καπέλο, ούτε ξέρω τι έχει κάνει. Είπε, σταματάω, πάω στην ναυτιλία. Σταματάω από υπουργός, πάω Μπράβο του. Όσοι θέλετε να κάνετε λεφτά, έχουμε στη Νέα Δημοκρατία πόσες παραιτήσεις έχουμε την τελευταία εξαετία. Πόσες παραιτήσεις. Τι να πρωτοθυμηθώ, αυτοί που παραιτηθήκαν για τις παρακολουθήσεις, οι ευρωβουλευτές που δώσαν τα προσωπικά δεδομένα, πόσα σκάνδαλα, πόσες παραιτήσεις, πόσοι έχουν παραιτηθεί. 50-60 στελέχη του κράτους, της κυβέρνησης. Το θέμα είναι ότι είναι η επικαιρότητα όμως τόσο έντονη και τρέχει με ταχύτητους ρυθμούς και αυτά που λέτε, νομίζω οι μισοί τα έχουμε ξεχάσει. Πάρα πολύ. Έτσι, πάρα δεν πολλά είναι σκάνδαλα. στην πάροδο... Δεν ήταν ένας βουλευτής που είχε εταιρεία
με κόκκινα δάνεια. Βουλευτής τώρα που είχε εταιρεία με κόκκινα δάνεια και εισέπρατε που είναι ασυμβίβαστο με τη βουλευτική ιδιότητα να έχει εταιρεία να εισπράττει κόκκινα δάνεια. Τι έχουμε ζήσει, τι έχουμε δει από αυτή την κυβέρνηση. Όχι ότι οι άλλες ήταν καλύτερες. Θα μπορούσαμε να... Εσείς έχετε να δηλώσατε κάτι. Στην Ηλία δηλώσατε κάτι. Κύριε Καλογερόπουλο. Γιατί δεν δηλώσατε 1000 στρέμματα. Και τώρα ήρθατε από τα δικαστήρια κατευθείαν. Γιατί αγωνίζεστε στα δικαστήρια κάθε μέρα. Ο καθένας με κάποιο τρόπο βιοπορίζεται. Γιατί αγωνίζεστε, γιατί δεν δηλώσαμε, εγώ Αρκαδία, εσείς Ηλία, γιατί δεν δηλώσαμε από 2.000 στρέμματα ο καθένας και από 1.500.000 πρόβατα. Και είμαστε εδώ και αγωνιζόμαστε. Κοιτάξτε, όλες αυτές οι συμπεριφορές... Οι άλλοι είναι έξυπνοι δηλαδή, οι περισσότεροι είναι οι ανόητοι, οι Έλληνες και οι μερικοί είναι οι έξυπνοι. Φυλακή, μπορεί να τους πάει φυλακή, τώρα αύριο το πρωί να τους πάνε φυλακή. Κοιτάξτε, όλες αυτές οι συμπεριφορές βαίνουν πέραν του κράτους, αλλά και των συγκεκριμένων ομάδων, των κοινωνικών ομάδων, δηλαδή κατά των αγροτών. Νομίζω ότι οι ίδιοι θα έπρεπε να περιφρουρήσουν τα δικαιώματά τους, ας το πούμε έτσι. Πώς οι αγρότες όμως δεν είναι στα συστήματα μέσα, δεν μπορούν να ελέγξουν ποιοι παίρνουν παράνομα επιδοτήσεις ή όχι. Θα έχουν συνδικαλιστικά όργανα να τα βλέπουν. Αυτοί οι πρόεδροι και οι συνδικαλιστές είναι αυτοί που είναι μέσα στο κόλπο. Το θέμα είναι ότι εκτίθεται η χώρα μας, ξαναεκτέθηκε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Λοιπόν, μας εκθέτουν συνεχώς με όλα αυτά που γίνεται. Θυμάστε τώρα και τι είχε γίνει με μια άλλη ευρωβουλευτή, άλλου κόμματος. Πάλι που την έλεγχαν. Λοιπόν, δεν μπορεί να εκτίθεται ένας λαός γιατί το θέλουν κάποιοι. Δεν μπορεί να εκτίθεται ένας ολόκληρος λαός, ένας περήφανος λαός, επειδή κάποιοι δεν μπορούν να μην αγγίζουν ξένα χρήματα. Για τα χρήματα σταυρώσαν και το μισό μισθό. Βλέπουμε όμως ότι αυτό είναι εκτεταμένο στη σύγχρονη κοινωνία, γιατί δεν είναι ένα το σκάνδαλο, δεν είναι 2, δεν είναι 3, δεν είναι 4. Ήδη πέραν από τον ΟΠΕΚΕΠΕ που είναι ένα μεγάλο σκάνδαλο και η χώρα μας καλείται να να πληρώσει ένα μεγάλο πρόστιμο, το οποίο δεν θα πρέπει ο κόσμος, ο λαός, οι πολίτες να το επιβαρυνθούν. Να το πληρώσει η Νέα Δημοκρατία. Να το πληρώσει η Νέα Δημοκρατία από την επιχορήγηση που παίρνει την κρατική επιχορήγηση που παίρνει κάθε χρόνο. Να κλείσει. Να μην ξαναπάρει ποτέ κρατική επιχορήγηση αυτό το κόμμα. Ποτέ. Και το Πασόκ που χρωστάει άλλα 400 εκατομμύρια. Γιατί πρέπει να παίρνουν αυτά τα κόμματα επιχορήγηση. Ναι. Να πληρώσουν οι βουλευτές, ο Πρωθυπουργός με το μισθό του και από την κρατική επιχορήγηση να πληρώνουν τα επόμενα 40 χρόνια για να βγει αυτό το πρόστιμο. Αυτό είναι το σωστό. Έτσι, είναι άδικο να μετακυλίζεται στους απλούς πολίτες που δεν φέρουν και την ευθύνη και έχουν και το στίγμα. Έτσι δεν είναι. Το χειρότερο είδος... Ως λαός με αυτές όλες τις συμπεριφορές. Το χειρότερο είδος πολιτικού ή κρατικού παράγοντα είναι αυτό το είδος του τροκτικού. Που δεν είναι εκεί για τη θέση για την οποία έχει διοριστεί ή έχει εκλεγεί, για να κάνει αυτά που πρέπει. Είναι εκεί μόνο για να κάνει business. Το χειρότερο είδος πολιτικού ή κρατικού παράγοντα είναι αυτό. Αυτός ο τελωνιακός, αυτός ο εφοριακός, ο πολεοδόμος που είναι εκεί για να κάνει business. Προς όφελός του. Αυτοί έπρεπε να έχουν παραδειγματική τιμωρία. Τόσο πολύ για τα λεφτά. Τόσο πολύ για τα λεφτά. Πόσα θα φάτε. Κάποια οικογένεια πολιτικού είναι όλοι έχουν πάρει επιδοτήσεις. Κάποιο υπουργού, συγγενείς. Όλοι έχουν πάρει επιδοτήσεις. Τόσο πολύ, 90, 100 χιλιάδες, ξανά 100, ξανά 100. Πόσα θέλετε να φάτε. Τόσο πολύ άρρωστοι με το χρήμα. Δεν θέλουμε τέτοιους. Θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι υπεράνω χρημάτων. Υπεράνω χρημάτων. Θέλουμε ανθρώπους στο τιμόνι της χώρας που δεν τους νοιάζουν τα χρήματα. Τέτοιους θέλουμε. Θα μας αναγκάσετε να κατέβουμε στις εκλογές. Το ξαναλέω. Όποιος θέλει να κάνει λεφτά μπορεί να πάει στο εξωτερικό, μπορεί να κάνει επιχείρηση δική του, να βγει στον αγώνα των επιχειρήσεων και να προοδεύσει αν είναι ικανός.
Όχι με τα κρατικά λεφτά ή τα ευρωπαϊκά κονδύλια. Είπαμε, έχουμε γεμίσει τροκτικά. Πάντα έκλεβαν στο ελληνικό κράτος. Πάντα έκλεβαν. Από την ίδρυση, από τη σύσταση του ελληνικού κράτους υπήρχε αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Δεν υπάρχουν τα μέσα τώρα, δεν υπάρχουν τα ηλεκτρονικά μέσα να διασταυρώνονται όλα. Δώσαμε εκατομμύρια, δίναμε εκατομμύρια. Ξεφτύλα, ξεφτύλα. Αυτό δεν είναι κράτος, αυτό είναι ξεφτύλα. Η κυβέρνηση αυτή έπρεπε να είχε πέσει χθες. Και θα έρθει ο ηγέτης που περιμένουν όλοι. Θα έρθει αυτός που πρέπει. Λέει ποιος, αν φύγει ο Μητσοτάκης, λέει ποιος θα κυβερνήσει. Ποιος θα κυβερνήσει. Σιγά, γιατί τώρα η χώρα κυβερνάται, ακυβέρνητη είναι. Κάνουνε πάρτι οι μιζαδόροι. Αυτό σας ανησυχεί, ότι ποιος θα κυβερνήσει τη χώρα. Ακυβέρνητο καράβι είμαστε. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Λοιπόν, μας ειδοποιούν ότι η εκπομπή, ο χρόνος μας τελείωσε. Ευχαριστούμε την κυρία Παπαγρηγορίου. Εγώ ευχαριστώ. Είχαμε λίγο ένταση απόψε, αλλά δυστυχώς οι εξελίξεις και αυτά που μαθαίνουν δεν μας αφήνουν να είμαστε ήρεμοι. Ζητούμε συγγνώμη, αλλά πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει αυτό το πράγμα, γιατί έχουμε παιδιά, σε λίγο θα έχουμε εγγόνια. Δεν θέλουμε να ζήσουν σε αυτή τη χώρα, σε μια τέτοια χώρα. Ούτε να μεγαλώσουν, ούτε να ζήσουν σε μια τέτοια χώρα. Θέλουμε μια καλύτερη χώρα για τα παιδιά μας. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό κάνουμε αυτή την εκπομπή. Γιατί θέλουμε μια καλύτερη χώρα για μας, τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Με αξιοκρατία, με αξίες, με ηθική, με πρόοδο, με καθαρότητα, με ασφάλεια, με υγεία, με εκπαίδευση σωστή. Αυτό θέλουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για τίποτα άλλο. Δεν είμαστε για χρήματα εμείς. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Παπαγρηγορίου. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ως την άλλη Δευτέρα στις 10:30. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε.